ονομάζομαι Ανδρέας Αραβής, είμαι 26 ετών, είμαι αποφοιτητής πανεπιστημίου στο τμήμα διοίκησης επιχειρήσεων και είμαι αθλητής, ασχολούμαι με την επιτραπέζια αντισφαίρηση. Είμαι ο Χρήστος Μητσός, τυφλός τοξοβόλος. Το όνομά μου είναι Μαρίνα Γεωργίου, είμαι 33 ετών, είμαι μονογονιός, έχω 2 παιδιά, 2 κοφά παιδιά. Στην μια οικογένεια είμαστε εγώ, η μητέρα μου, τα 2 παιδιά μου, είμαστε όλοι κοφοί. Και φέτος για πρώτη φορά έχω μπει στη θέση του Προέδρου του Σωματείου της Παγκύπριας Οργάνωσης Κοφό. Είμαι ο Δημήτρης Λαμπριανίδης, πρόεδρος της Οργάνωσης Παραπληγικών Κύπρου, κατοικώ στη Λευκοσία στον Αστρόβολο. Είμαι 49 ετών και χρησιμοποιώ τροχοκάθισμα τα τελευταία 30 χρόνια. Μιχάλης Μουρούτης, πρώην ανώτερος λέκτορας, πρώην αντιπρόεδρος Παγκύπριου Συνδέσμου Ευημερίας Τυφλών, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Σχολής Τυφλών. Αυτή τη στιγμή βρίσκομαι υπό την προσωπική μου ιδιότητα. Είχα έναν αυτοκινητιστικό δυστύχημα το 2014, όπου χτύπησα στον αρχένα και καθιερωθήκα στο αμαξίδι. Και η απώλεια της ώρας ξεκίνησε στα 30 μου χρόνια, μετά από έναν αυτοάνωσο σύνδρομο, το οποίο ξεκίνησε σιγά σιγά να μου καταστρέφει τα οπτικά νεύρα πίσω από τα μάτια. Είναι το αδαμαντιάδης πέτσας. Γεννήθηκα ακούσα και μετά από 1,5 χρόνο από υψηλούς πυρετούς δυστυχώς έκρινε εγκαιρή το αυτί μου. Είχα την απώλεια ανακοής και μέχρι σήμερα είμαι κοφή. Ήταν αποτέλεσμα ενός τροχαίου που οδήγησε σε τραυματισμό του σπονδύλου με αποτέλεσμα να καταστώ παραπληγικός. Πριν από περίπου 10 χρόνια ήρθε μια πάθηση που λέγεται αμφιβληστροϊδιοπάθεια. Η στέγαση αποτελεί ένα μεγάλο πρόβλημα στη ζωή των ατόμων με κινητικές αναπηρίες και αποτελεί και ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα να εντοπίσεις για να ενοικιάσεις, αν δεν έχεις τα χρήματα, να στήσεις ένα σπίτι στα μέτρα και στις ανάγκες που έχεις μετά την αναπηρία. Που την προσωπική μου εμπειρία είναι από φίλους, δεν είναι τόσο η διάκριση στο ότι δεν θα σου ενοικιάσω το διαμέρισμά μου επειδή έχεις αναπηρία, ας πούμε. Είναι περισσότερο στο θέμα συνείδησης ή ότι μπορεί να με γνωρίζουν κάποια πράγματα οι άνθρωποι, έτσι ώστε όταν εγώ να πάω να γυρέψω να ενοικιάσω ένα διαμέρισμα που είναι υφιστάμενο έτοιμο για να κατοικήσεις μέσα, να μην υπάρχουν οι κατάλληλες πρώτες, έτσι ώστε εγώ να μπορώ να μείνω μέσα στο διαμέρισμα. Ψάχτηκα πολλές φορές για να ενοικιάσω. Μόνο στο άκουσμα το ότι έχεις μία αναπηρία, υπάρχει κάποιος φόβος, να το πω, κάποια συγκράτηση. Παρατηρείτε το εξής, έτσι κι αλλιώς συνήθως όπως και οι υπόλοιποι κοφοί μεγαλώνουν μέσα στην οικογένεια τους, σε κάποια φάση ηλικιώνονται, θέλουν να μετακομίσουν, να αναλάβουν τη ζωή τους στα χέρια τους, να νιώσουν δύναμη, να νιώσουν ανεξάρτητοι, όμως για ακόμα μια φορά βρίσκονται μπροστά σε εμπόδια. Συνήθως οι ιδιοκτήτες πιθανόν να τους εκμεταλλευτούν. Είναι κοφονάτομο ίσως που μπορώ έτσι λίγο να σηκώσω το ενίκιο, να του δώσω ένα χαρτί να υπογράψει και ας μην καταλάβει τι είναι αυτό που του δίνω. Ή ακόμα έναν κοφονάτομο το οποίο ενοικιάζει ένα σπίτι και παρατηρηθούν κάποια τεχνικά προβλήματα μέσα στο σπίτι και ζήτησε από τον ιδιοκτήτη να παρέμβει και να πληρώσει τα έξοδα. Ο ιδιοκτήτης τους λέει, το παίρνει λίγο παρακάτω, τους αφήνει στο περίμενε και αναγκάζονται πάντα να ζητούν για ακόμα μια φορά τη βοήθεια των γονιών τους για να έρθουν να παρέμβουν και να γίνει αυτό που θέλουν. Οπότε για ακόμα μια φορά βιώνουν την ματαιότητα το ότι δεν μπορούν να σταθούν από μόνοι τους και να έχουν αυτά που θα μπορούσαν ως ανεξάρτητα άτομα. Ναι, υπάρχουν διακρίσεις. Δηλαδή στην Κύπρο υπάρχει μια κουλτούρα η οποία, εάν είναι μια οικογένεια με έναν παιδάκι ή 2 παιδάκια, αυτό είναι οι νόρμες που λέμε, κανονικότητα. Πέραν τούτου όλα τα άλλα, είτε είναι η πάθηση,
είτε είναι άτομο με προβλήματα όρασης, είτε είναι μονογονιός, ναι, δυσκολεύεται να βρει στέγαση. Διακρίσεις δεν θα έλεγα ότι συναντούμε, ή αν υπάρχουν είναι σε πολύ μικρό βαθμό, ούτε αντιδράσεις που να ενοχλούν. Νιώθω ότι υπάρχει πλέον η κατανόηση και η υπεύθυνη στάση στο ότι ο κάθε άνθρωπος δικαιούται να ζήσει όπου θέλει και όπως θέλει. Όταν ψάξουμε για ενοικίαση σπίτια, συνήθως τα προβλήματα που συναντούμε είναι η έλλειψη προσβασιμότητας. Και σε κάποιες περιπτώσεις ο ιδιοκτήτης δεν είναι πρόθυμος να κάνει τις αλλαγές που χρειάζονται ή να επιτρέψει να γίνουν οι αλλαγές που χρειάζονται για να καταστεί το σπίτι προσβάσιμο και να μπορεί να εξυπηρετήσει το άτομο με αναπηρία. Αυτό βέβαια σε μια αγορά όπου βλέπουμε ότι η ζήτηση είναι πολύ μεγάλη σε σχέση με την προσφορά, τους επιτρέπει εύκολα να βρίσκουν άλλους ενδιαφερόμενους και γι' αυτό δεν βλέπουν όλοι την ευθύνη και την ευκαιρία να ενοικιάσουν σε ένα άτομο που πολύ πιθανόν θα μείνει εκεί για πολύ πιο μεγάλο χρονικό διάστημα παρά ένας αρτιμελής που πολύ πιο εύκολα θα αλλάξει τον χώρο κατοικίας του. Ναι, συμβαίνει πάρα πολλές φορές στο ΚΟΘΗ να βιώσουν την απόρριψη από τους ιδιοκτήτες ακριβώς γιατί θεωρούν ότι θα είναι πρόβλημα η μεταξύ τους επικοινωνία. Οπότε η μόνη λύση είναι η επιστροφή στο οικογενειακό περιβάλλον και να συνεχίσουν να μεγαλώνουν μαζί με τους γονείς τους. Μια περίπτωση που είχα εγώ ήταν, είπε μου, ας πούμε, θα ξεχνάς φώτα αναμμένα, θα ακουμπάς τους τοίχους και θα τους λερώνεις, τέτοια πράγματα. Ο παραπάνω κόσμος προσπαθούν να το περάσουν με έναν ήπιον τρόπο, ότι δεν είναι το θέμα η αναπηρία, αλλά η κατάληξη είναι η αναπηρία, το ότι δεν καταλήγει να σου νοικιάσει ή να αποδεχτεί να νοικιάσει. Όταν υπάρχει μια πάθηση, υπάρχει σκέψη ότι αυτός για να έχει κάποια πάθηση, ίσως να μην εργάζεται, ότι που ξέρω αν θα με πληρώνει. Το πιο σύνηθες που έχω ακούσει και από άλλους ανθρώπους είναι επειδή θα έρθουν και άλλοι να δουν το σπίτι ή το διαμέρισμα, θα σας τηλεφωνήσουμε όταν αποφασίσουμε. Ναι ή όχι να σας πούμε. Δεν φτάνει ποτέ η απάντηση, το τηλεφώνημα, ούτε καν να σου πει εσύ περιμένεις αγωνιωδώς να πάρεις μια απάντηση, αλλά η απάντηση δεν έρχεται ποτέ. Ναι, είναι ένα σημαντικό θέμα ο σκύλος συνοδός και ναι, θέλουμε να δηλώνουμε σαν κοινωνία ότι είμαστε φιλόζωοι και φιλάνθρωποι και ναι, είναι ένα κομμάτι που πρέπει να το αποδεχόμαστε όλοι. Για τους τυφλούς δεν υπάρχει παροχή από το κράτος για σκύλο συνοδό. Είμαστε ίσως η μοναδική ευρωπαϊκή χώρα που δεν έχουμε αυτή την πρόνοια. Οπότε, αν το κράτος δεν το αναγνωρίζει ουσιαστικά ως ανάγκη, πώς θα το αναγνωρίσει ένας ιδιοκτήτης δοκίματο, κτίριο? Ένας σκύλος είναι και παρέα, ιδιαίτερα αν είναι μόνος του, αλλά ταυτόχρονα είναι και ο οδηγός του. Αλλά το κόστος του είναι μεγάλο και η όλη συντήρηση του. Δεν μπορώ να αλλάξω το σπίτι στην μια πολυκατοικία αν επιτρέπονται τα ζώα και μετά που έχει εκπαιδευτεί ο σκύλος και έχει γίνει παρέα με το άτομο με προβλήματα όρασης, αύριο εάν μετακινηθεί σε άλλη πολυκατοικία να μην το επιτραπεί ο σκύλος, τι θα τον κάνει, να τον πετάξει? Όχι, θα γυράει η πολυκατοικία που του επιτρέπουν να πάρει το σκύλο του. Το 1999 έγινε η πρώτη νομοθεσία που υποχρέωνε τα κτίρια να είναι προσβάσιμα και να έχουν ελκυστήρες προσβάσιμους. Ως εκ τούτου, όλα τα κτίρια και οι πολυκατοικίες που χτίστηκαν μετά το 1999 είναι προσβάσιμα και έχουν ανελκυστήρες με ικανοποιητικό εμβαδό για να χρησιμοποιηθούν από άτομο σε τροχοκάθισμα. Και ακολούθως το 2018 η νέα τροποποίηση στην νομοθεσία για την προσβασιμότητα
υποχρεώνει τις πολυκατοικίες να έχουν και διαστάσεις ικανοποιητικές σε ένα χώρο υγιεινής για να φιλοξενήσουν άτομο με αναπηρία και να εξυπηρετηθεί σωστά. Και αυτό αποτελεί ένα τεράστιο βήμα προόδου, επειδή πλέον τα άτομα με αναπηρίες και τα άτομα τα οποία χρησιμοποιούν τροχοκάθισμα θα έχουν πολλές επιλογές για να ενοικιάσουν. Κάτι που σήμερα δεν γίνεται, επειδή ενώ έχουμε πολυκατοικίες προσβάσιμες, τα διαμερίσματα συνήθως δεν έχουν χώρους υγιεινής, οι οποίοι να έχουν τις απαραίτητες διαστάσεις για να εξυπηρετήσουν ένα άτομο σε τροχοκάθισμα. Δυστυχώς δεν υπάρχει ικανοποιητική και υπεύθυνη στεγαστική πολιτική για να υποστηρίζει το άτομο το οποίο θέλει να αποκτήσει ένα σπίτι. Και να σημειώσω ότι συνήθως είσαι υποχρεωμένος να αποκτήσεις το δικό σου σπίτι, γιατί μέχρι σήμερα δεν υπάρχει προσφορά προσβάσιμων σπιτιών για ενοικίαση. Που είναι ένα τεράστιο θέμα το οποίο ελπίζουμε τα επόμενα χρόνια να δούμε να αλλάζει και να υπάρχουν επιλογές για προσβάσιμα σπίτια για ενοικίαση. Σε αντιστοιχεία με τα άτομα με κινητική αναπηρία, εμείς οι παρεμβάσεις που χρειαζόμαστε δεν είναι τόσο μεγάλες. Συνήθως αυτό που χρειαζόμαστε είναι συνοδεία, διερμηνέα κατά τη διάρκεια της υπογραφής των συμβολέων ή της επικοινωνίας ή των επεξηγήσεων, για να μην τύχουν τα κοφά άτομα εκμετάλλευσης ή να μην καταλάβουν τις πρόνοιες ενός συμβολέου. Και στον χώρο του σπιτιού, αυτό που χρειάζονται κυρίως οι κοφοί είναι μια παρέμβαση με την τοποθέτηση φωτός σε σημεία διάφορα του σπιτιού. Όταν χτυπά το κουδούνι, οι κοφοί να ενημερώνονται μέσω του φωτός που αναβοσβήνει. Όμως οι κοφοί το απαιτούν ίσως από τον ιδιοκτήτη, γιατί είναι δικό του το σπίτι. Ο ιδιοκτήτης αγνοεί αυτή την απέτηση, γιατί θεωρεί ότι δεν είναι πολύ σημαντικό, είναι έναν επιπλέον έξοδο για τον ιδιοκτήτη. Ή, για παράδειγμα, δεν χρειάζεται να γίνει μια τέτοια παρέμβαση. Όμως το πρόβλημα έρχεται μετέπειτα όταν ο ιδιοκτήτης φτάσει στο σπίτι και ζητά τα χρήματά του, χτυπά επανειλημμένα την πόρτα για να ανοίξουν οι κοφοί. Το κοφόνατομο δεν μπορεί να ακούσει το χτύπημα της πόρτας και ξεκινούν κάπως έτσι τα προβλήματα και οι μικροδιαμάχες μεταξύ του ενοικιαστή και του ενοικιαζόμενου, γιατί υπάρχει ένα θέμα στην επικοινωνία και στην αντίληψη του τι συμβαίνει μέσα στο σπίτι και αν αγνοείται το ακούον άτομο, αν το κοφονάτομο ακούει και φοβάται να ανοίξει ή δεν άκουσε καθόλου ή απουσιάζει ή πάει λέγοντας. Και από άτομα με προβλήματα όρασης να πηγαίνουν να έρχονται με τον ανελκυστήρα και περιμένουν να δεήσει ο Κύριος, να μπει κάποιος συνάνθρωπος και να του πεις μπορείτε να με πάρετε, μπορείτε να πατήσετε το 2 παρακαλώ. Εδώ έχει 50 χρόνια που πήγαινε ο κόσμος στο φεγγάρι και δεν μπορεί να μπει έναν ηχητικό μέσα στον ανελκυστήρα. Είσαι στον πρώτον όροφο και του λες παρακαλώ 3ο όροφο. Γιατί πρέπει να αλλάξει η φιλοσοφία περί αναπήρων, αλλά περί προτεραιοτήτων. Όπως είπα, η κοπέλα με την αμαξούδα και να έχει και τα ψώνια της, δεν μπορεί να χρησιμοποιήσει τα χέρια της για διάφορους λόγους. Οπότε όταν μπει 3ο παρακαλώ, να πάει στο 3ο. Λέμε ένα κτίριο είναι προσβάσιμο για άτομα με αναπηρίες. Είναι προσβάσιμο για το ευρύτερο κοινό, θα έλεγα, και όχι μόνο για τα άτομα με αναπηρίες. Δηλαδή, ένα παράδειγμα, μία ράμπα δεν θα τη χρησιμοποιήσει μόνο το άτομο με αναπηρία που κάθεται σε καροτσάκι. Θα το χρησιμοποιήσει και μια κοπέλα με το καροτσάκι του μωρού. Θα το χρησιμοποιήσει και έναν άτομο τρίτης ηλικίας με έναν καροτσάκι με ψώνια, ας πούμε. Αρχικά, η σωστή πρόσβαση στην πολυκατοικία, όπως για παράδειγμα οι ράμπες, το πάρκινγκ, δηλαδή να μην είναι πολύ στενό, να υπάρχει χώρο να ανοίξει το αυτοκίνητο για να μπορείς να μπεις και να αρχίσεις εύκολα από το αυτοκίνητο με το αμαξίριο. Ο ανελκυστήρας να μην είναι πολύ μικρός, να υπάρχει αρκετός χώρος έτσι ώστε να μπορείς να μπεις και να βγεις εύκολα. Οι διακόπτες μέσα στα σπίτια να μην είναι ούτε πολύ ψηλά ούτε πολύ χαμηλά, έτσι ώστε να μπορούν όλα τα άτομα να τα χρησιμοποιήσουν εύκολα. Το μπάνιο είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει κατάλληλη προδιαγραφή, έτσι ώστε να μπορούν να μπαίνουν
και άτομα με αμαξίδιο μέσα. Ακόμα κάτι πολύ σημαντικό που είναι καλά να το λαμβάνουμε υπόψη μας είναι και το emergency exit. Για παράδειγμα, ένα άτομο με αναπηρία που μείνει στον δεύτερο, τρίτο οροφό, θεωρώ ότι είναι καλά να υπάρχει, για παράδειγμα, ίσως η γνώση της πυροσβεστικής, ας το πούμε. Αν τυχόν συμβεί κάτι, να ξέρω ότι σε αυτή την πολυκατοικία υπάρχει άτομο με αναπηρία, έτσι ώστε να μπορούμε άμεσα να δράσουμε. Ίσως να μπορούσε να υπάρχει κάποια γεννήτρια, έτσι ώστε αν θέλει το ρεύμα, για παράδειγμα, να μπορεί το ασαστέρ να λειτουργήσει για να άτομο με αναπηρία, έτσι ώστε να κατεβεί στο ισόγειο και να φύγει. Είτε για κάποιον κίνδυνο ή για οποιοδήποτε λόγο. Σε μια πολυκατοικία, ας πούμε, θα μπορούσε να υπάρχει έξω από την είσοδο ένας ανάγλυφος χάρτης. Να εξυπηρετούσε και έναν άτομο με οπτική αναπηρία, αλλά και το οποιοδήποτε άλλον άτομο. Έναν παιδάκι, ας πούμε, που θέλει να δει πώς είναι το κτίριο, να έχει μια εικόνα. Ακόμα και ένας ενήλικας, ο οποίος πηγαίνει σε ένα κτίριο για πρώτη φορά, μεγάλο κτίριο, δεν αντιλαμβάνεται πώς είναι οι χώροι του κτιρίου. Και ένα κομμάτι που μπορεί να καλυφθεί με τον ανάγλυφο χάρτη είναι σε περιπτώσεις πυρκαγιάς, σε περιπτώσεις σεισμών, που έχει ο άλλος μια εικόνα πώς είναι το κτίριο, για να μπορεί να έχει γλύωρα και εύκολα έξοδο από το κτίριο. Που κάνουμε ένα σπίτι στα 30 μας, 35 μας χρόνια που είμαστε νεαροί και μπορεί να κάνουμε και 10 και 15 σκάλες μέσα γύρω του σπιτιού. Ναι, αλλά μετά τα 60 ψάχνουμε να βρούμε ένα σπίτι το οποίο να είναι ισόγειο και να έχει όσο πιο λίγα σκαϊκά γίνεται λόγω υγείας και λόγω γύρα του. Να γνωρίζουν οι άνθρωποι τα πιο βασικά πράγματα που ίσως να πρέπει να ξεκινήσουν και από την παιδεία, στο σχολείο ή οπουδήποτε, έτσι ώστε να γνωρίζουμε τις βασικές ανάγκες όλων των ατόμων, έτσι ώστε να είναι και πιο εύκολη και η πρόσβαση, αλλά και οι πρόνοιες που υπάρχουν γενικά στη στέγαση. Θα ήθελα να περάσω ένα μήνυμα προς τους ιδιοκτήτες που αφορά το θέμα της αποδοχής βεβαίως. Οι ιδιοκτήτες μπορούν να προσκαλέσουν, να καλέσουν και να αφήσουν τα κοφάτωμα να μείνουν στα σπίτια τους. Βιώνουμε ήδη πάρα πολλά εμπόδια στην καθημερινότητά μας, σε θέματα εξέβρεσης εργασίας, αρκετά πολύ πιο σοβαρά, αρκετά όχι τόσο. Θεωρούμε ότι το θέμα της ενοικίασης ενός διαμερίσματος, που ως λειτουργικά άτομα μπορούμε να ζήσουμε, να αυτοεξυπηρετηθούμε, να είμαστε ανεξάρτητοι, δεν είναι ένα θέμα το οποίο θα μπορέσει να καταλήξει ακόμα έναν εμπόδιο στην καθημερινότητά μας. Υπάρχουν λύσεις, μόνο με καλή θέληση και μεταξύ μας συνεργασία και υπομονή θα μας προσφέρετε την ανεξαρτησία μας ως άτομα κοφά που θα μπορούμε να ζήσουμε μόνοι μας στον χώρο μας. Το περιβάλλον είναι συνήθως ανάπηρο και όχι οι άνθρωποι. Διότι το περιβάλλον το οποίο σχεδιάσαμε και κατασκευάσαμε δεν έχει λάβει υπόψη όλες τις ανάγκες των ανθρώπων. Το πιο σημαντικό, πιστεύω, για να χτίσει κάποιος έναν όμορφο νοίκημα και έναν όμορφο κτίριο, έναν όμορφο σπίτι, κάτι τέτοιο, το πιο βασικό για μένα, πρέπει να χτίσει έναν όμορφο εαυτό πρώτα και μετά έναν όμορφο κτίριο.